Πατώντας λοιπόν μέσα στο εργαλείο και μπαίνοντας μέσα σε αυτό, θα δείτε ότι η Google σας δίνει τη δυνατότητα να κάνετε αναζήτηση για νέες λέξεις χρησιμοποιώντας μια φράση, έναν ιστότοπο ή μια κατηγορία. Για παράδειγμα, μπορούμε να γράψουμε φωτογράφηση γάμου και να πάρουμε στην τοποθεσία στα ελληνικά, στην τοποθεσία Ελλάδα, να κάνουμε λήψη ιδεών και εδώ θα φέρει στην Ελλάδα όσο ψάχνουμε ελληνικά για σχετικές λέξεις με φωτογράφηση γάμου. Οπότε εδώ πέρα βλέπουμε τι ακριβώς ψάχνει ο κόσμος, με ποια εποχικότητα το ψάχνει, ποια είναι δηλαδή η καταλληλότερη περίοδος για να κάνουμε διαφήμιση στις συγκεκριμένες λέξεις και μια τάξη μεγέθους για το κόστος κάθε κλικ που θα μας κοστίσει κάθε λέξη. Θα αναλύσουμε τον τρόπο χρέωσης στη συνέχεια. Αλλά εδώ πέρα βλέπετε πόσες αναζητήσεις περίπου γίνονται μηνιαία και αν υπάρχει ανταγωνισμός στη συγκεκριμένη λέξη. Έτσι λοιπόν λειτουργεί το Keyword Planner. Αντίστοιχα με το Keyword Planner, αν δεν θέλουμε να κάνουμε διαφημίσεις στην αναζήτηση της Google και θέλουμε να πάμε για παράδειγμα μέσα σε άλλες ιστοσελίδες, υπάρχει και το αντίστοιχο εργαλείο προϊστική διάγνωση, προβολή, εργαλείο σχεδιασμού. Δεν φαίνεται να υπάρχει εδώ. Υπάρχει το Google Display Planner. Μάλλον είναι το προβολή εργαλείου σχεδιασμού στα ελληνικά. Ναι, είναι το προβολή εργαλείου σχεδιασμού, τέλος πάντων όπως το λέει στα ελληνικά. Είναι το αντίστοιχο Display Planner. Από εδώ μπορούμε να γράψουμε πάλι κάποιες λέξεις ή θέματα που μας ενδιαφέρουν και η Google θα μας φέρει αντίστοιχες ιστοσελίδες που προσφέρουν διαφήμιση σχετικές, διαφήμιση μάλλον ή πάνω περιεχόμενο σχετικό με τη λέξη την οποία αναφέραμε. Βλέπετε εδώ που έχουμε και το ηλικιακό target group, φύλο, από ποιες συσκευές συνδέονται οι χρήστες και γενικότερα ενδιαφέροντα, λέξεις, τοποθετήσεις και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν πάλι από αυτό το εργαλείο μας δίνει τη δυνατότητα να ψάξουμε και να βρούμε ιστοσελίδες, θέματα και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν πρέπει να χρησιμοποιήσω αυτά τα εργαλεία έτσι ώστε να βρω τι είναι αυτό το οποίο ψάχνουν οι χρήστες, πώς ακριβώς το ψάχνουν για να μπορέσω να πάω και να φτιάξω τις διαφημιστικές μου καμπάνιες. Το επόμενο λοιπόν βήμα είναι να φτιάξω τις καμπάνιες. Είσοδος και εγγραφή την έχουμε ήδη κάνει, είναι στο adwords.google.com ή στο google.com/adwords και το επόμενο βήμα είναι να δημιουργήσουμε την πρώτη διαφημιστική μας καμπάνια. Σε αυτό το σημείο βέβαια θα ήταν πολύ χρήσιμο, πριν δούμε πώς δημιουργούμε την καμπάνια, να εξηγήσουμε τι είναι η καμπάνια. Γιατί τόση ώρα μιλάμε για διαφημίσεις, μιλάμε για λέξεις, τι είναι άραγε η καμπάνια. Τώρα, όταν λέμε τη λέξη καμπάνια, στην ουσία αναφερόμαστε σε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Και δεν αναφερόμαστε στην έννοια της διαφήμισης ή της διαφημιστικής ενέργειας. Η Google δουλεύει με βάση μια συγκεκριμένη δομή. Έχει δηλαδή μια δομή για τις διαφημίσεις για να μπορεί ο χρήστης και η εταιρεία που τις φτιάχνει να οργανώνει καλύτερα την όλη κατάσταση. Αυτή η δομή είναι καμπάνια, ομάδα διαφήμισης και διαφήμιση. Πάμε να δούμε πιο αναλυτικά τι είναι το καθένα. Ένα παράδειγμα είναι ότι έχω την καμπάνια, θέλω να κάνω μια διαφημιστική καμπάνια για τις τηλεοράσεις και έτσι μπορώ να χωρίσω σε δύο ομάδες τις τηλεοράσεις Sony και τις τηλεοράσεις LG. Να βάλω τις λέξεις τηλεόραση Sony στις τηλεοράσεις Sony, τηλεόραση Sony με γκρίκλεις και το καθεξής. Και σε αυτές τις ομάδες να ορίσω τα αντίστοιχα κείμενα. Αυτό τώρα, πέρα από το πρακτικό της υπόθεσης, ότι δηλαδή μου δίνει τη δυνατότητα της οργάνωσης, παίζει πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην απόδοση της διαφήμισης. Πόσο καλά θα αποδώσει η διαφήμισή μου ή όχι. Με βάση πόσο σωστά έχω αυτήν εδώ τη δομή. Πάμε να δούμε τι κάνουμε σε κάθε επίπεδο, τις βασικές δηλαδή λειτουργίες κάθε επίπεδου. Στο επίπεδο της καμπάνιας επιλέγουμε την τοποθεσία, δηλαδή θα είναι σε αναζήτηση, θα είναι σε ιστοσελίδες. Επίσης, το ποσό των χρημάτων που επιθυμούμε να δαπανίσουμε. Πόσα λεφτά χρειαζόμαστε ένα ημέρα. Και έχουμε και κάποιες άλλες ρυθμίσεις. Σε επίπεδο ομάδας, τοποθετούμε τις λέξεις κλειδιά. Βάζουμε δηλαδή σε ποιες λέξεις θέλουμε να πυροδοτούνται οι διαφημίσεις μας. Αντίστοιχα, αν κάνουμε διαφημίσεις ιστοσελίδες, σε ποια ενδιαφέροντα ή σε ποια θέματα. Σε ποια θέματα θα εμφανίζονται, ας πούμε, μέσα στις ιστοσελίδες. Με βάση ποιες λέξεις λοιπόν θα πυροδοτούνται. Θα πυροδοτούνται με βάση το τηλεόραση Sony, το τηλεόραση Sony και το καθεξής. Και οι διαφημίσεις στην ουσία δεν είναι κάτι άλλο από το διαφημιστικό κείμενο. Το καταπληκτικές τηλεοράσεις Sony μείον 30% ή μια εικόνα αν παίζουμε σε ιστοσελίδα. Okay.
Τώρα, αυτά εδώ όπως βλέπετε είναι συνδεδεμένα. Στο τηλεόραση Sony θα εμφανιστεί αυτό το κείμενο, ενώ στο τηλεόραση LG θα εμφανιστεί το άλλο κείμενο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για την απόδοση της διαφήμισης. Θα δούμε λίγο παρακάτω το γιατί. Είναι πολύ σημαντικό να καταλάβετε τον τρόπο λειτουργίας και στισίματος αυτής εδώ της κατάστασης. Τώρα, πριν πάμε να δούμε πάλι πώς δημιουργούνται οι καμπάνιες, πάμε να δούμε το εξής. Πώς πληρώνουμε. Και επίσης, θα βγω πρώτος εγώ ή θα βγει κάποιος άλλος ο οποίος έχει παραπάνω λεφτά και στην πραγματικότητα τα ρίχνει όλα στην Google. Έχει σημασία το ποσοστό χρημάτων. Αυτά που είδαμε προηγουμένως, πώς επηρεάζουν τη θέση. Επηρεάζουν τη θέση. Τι σχέση έχουν όλα αυτά με τα χρήματα και πώς ακριβώς δουλεύει ο τρόπος πληρωμής. Τώρα, η χρέωση γίνεται με το click. Είναι αυτό που λέμε pay per click, PPC, τα αρχικά. Χρεώνεστε δηλαδή κάθε φορά που κάποιος πατάει στη διαφήμισή σας. Η κατάταξη κάποτε γινόταν μόνο με βάση τα χρήματα που διέθετε κάποιος. Τώρα πλέον όχι. Και ο λόγος που δεν ισχύει πλέον είναι γιατί η Google προσπαθεί να εξυπηρετήσει ταυτόχρονα όλους τους διαφημιζόμενους, αλλά και αυτούς που ψάχνουν. Δηλαδή, αν κάποιος έγραφε σπίτια στην Πάρο και κάποιος διαφήμιζε σπίτια στην Μύκονο, αν είχε πολλά χρήματα για να το κάνει αυτό, πιθανότατα παλιά να έβγαινε πρώτος. Αυτό όμως δεν εξυπηρετούσε ούτε αυτόν που πουλούσε σπίτια στην Πάρο, ούτε αυτόν που έψαχνε για σπίτια στην Πάρο και στην ουσία ούτε αυτόν που διαφήμιζε σπίτια στην Μύκονο. Οπότε η Google έπαιρνε χρήματα και κανείς από τους τρεις εμπλεκόμενους δεν ήταν ικανοποιημένος. Γιατί αυτός που διαφήμιζε σπίτια στην Μύκονο δεν τα νίκιαζε, αυτός που διαφήμιζε σπίτια στην Πάρο επίσης δεν τα νίκιαζε, και αυτός που έψαχνε σπίτια στην Πάρο δεν έβρισκε σπίτια στην Πάρο. Οπότε, αν η Google δεν το διόρθωνε αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δεν θα μπορούσε να έχει τα έσοδα τα οποία έχει αυτή τη στιγμή. Άρα λοιπόν, πάμε να δούμε με ποιο τρόπο γίνονται οι κατατάξεις. Σε έναν βαθμό, να ξέρετε, παίζει ρόλο το πόσα χρήματα δίνεις. Και στην ουσία είναι ένα από τα κριτήρια, το ποσό των χρημάτων που επιθυμεί να πληρώσει κάποιος. Δεν είναι όμως το βασικότερο. Ένα δεύτερο είναι το πόσο σχετικό είναι το κείμενο της διαφήμισης με τη λέξη που έψαξε ο χρήστης. Παράδειγμα, ψάχνουμε για γυναικεία παπούτσια και παίρνουμε αποτελέσματα που στον τίτλο τους έχουν τη λέξη γυναικεία παπούτσια. Εάν θυμάστε τώρα, το κείμενο το φτιάχνουμε σε επίπεδο ομάδας διαφήμισης. Το κείμενο, είναι η ίδια η διαφήμιση. Ενώ η λέξη που πυροδοτεί την ομάδα είναι σε επίπεδο ομάδας διαφήμισης. Άρα λοιπόν, είναι σημαντικό να βάλω σε μια ομάδα διαφήμισης μια λέξη, γυναικεία παπούτσια, και στο κείμενο το οποίο θα εμφανίζεται για αυτή την ομάδα διαφήμισης να συμπεριλαμβάνει μέσα αυτή τη λέξη. Άρα λοιπόν, το πόσο σχετικό είναι το κείμενο της διαφήμισης με τη λέξη που έψαξε ο χρήστης είναι ένα από τα πιο βασικά κριτήρια κατάταξης των διαφημίσεων στην Google. Το επόμενο είναι η σχετικότητα που έχει το κείμενο της διαφήμισης με τα κείμενα της ιστοσελίδας που θα μεταφερθώ. Παράδειγμα, στα γυναικεία παπούτσια που ψάξαμε προηγουμένως και πήραμε αυτό το αποτέλεσμα, στο Heaven of Brands για παράδειγμα, μας μεταφέρει σε μια ιστοσελίδα όπου πράγματι μας δείχνει γυναικεία παπούτσια και αναφέρεται σε γυναικεία παπούτσια. Άρα λοιπόν η Google καταλαβαίνει ότι πράγματι αυτή η διαφήμιση θα με πάει να δω γυναικεία παπούτσια. Και συνδέστε το τώρα αυτό πάλι με την αντίστοιχη δομή που λέγαμε καμπάνια, ομάδα και διαφημίσεις. Θα πρέπει να ψάχνει για σχετικό, να είναι πάνω στη διαφήμιση αυτή η λέξη και αντίστοιχα μέσα στην ιστοσελίδα. Τα υπόλοιπα κριτήρια από τα οποία εξαρτάται η κατάταξη είναι το 4, που είναι και το πιο σημαντικό απ' όλα, είναι οι φορές που οι χρήστες έκαναν κλικ επάνω στη διαφήμιση σε σχέση με αυτές που η διαφήμιση εμφανίστηκε για μια λέξη. Παράδειγμα, μια διαφήμιση εμφανίστηκε 100 φορές και πάτησαν 20 χρήστες. Το ποσοστό είναι 20%. Αυτό ονομάζεται click-through rate. Αυτό στην ουσία τι δείχνει? Δείχνει την προτίμηση των χρηστών. Σε ποια διαφήμιση ο χρήστης επέλεξε να πατήσει? Έκανε μια αναζήτηση για γυναικεία παπούτσια και εμφανίστηκαν αυτές οι 3 διαφημίσεις. Όλες τους έχουν πάρει από μία εμφάνιση. Κάποιες μόνο πήραν τα clicks, ας πούμε ότι τα πήραν οι 2 πρώτες. Άρα έχουν CTR 100%.
Και μετά έρχεται ένας άλλος χρήστης,